τελευταίο τρίμηνο, με μια αδρή καταγραφή που κάναμε, συνολικά ο αριθμός των προσφύγων προς το νοσοκομείο σε όλες τις ειδικότητες, χειρουργικές και παθολογικές, ανέρχεται περίπου στον αριθμό των 230 ατόμων, εκ των οποίων οι 78 νοσηλεύτηκαν. Ακόμη μια δραματική έκκληση βοήθειας απευθύνει το νοσοκομείο Κιλκής, αυτή τη φορά με αφορμή το προσφυγικό. Δραματική μείωση στη χρηματοδότηση και τραγικές ελλείψεις σε ιατρικό προσωπικό, τα σημαντικότερα προβλήματά του. Υπάρχει μια υγειονομική βόμβα στην Ιδωμένη. Δεν φαίνεται ότι το πρόβλημα θα λυθεί άμεσα και βεβαίως η όποια έτσι, προσοχή της πολιτείας πρέπει να είναι άμεση και αποτελεσματική. Παιδιατρική και μευτική, οι κλινικές που χρήζουν άμεση στελέχωση. Μετά και την τραγική κατάσταση που επικρατεί στο νοσοκομείο Κιλκής, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο. Αυτά τονίστηκαν τη Δευτέρα 7 Μαρτίου στην ανοιχτή σύσκεψη που διοργάνωσε η Ένωση Νοσοκομειακών Ιατρών Κιλκής, παρουσία πολιτικών και αυτοδιοικητικών αρχών του νομού, καθώς και εκπροσώπων τοπικών φορέων εμπλεκόμενων με τον τομέα της υγείας. Ο χώρος της υγείας έτσι κι αλλιώς δοκιμάστηκε τα τελευταία 5 χρόνια άγρια. Τα νοσοκομεία έχουν περικοπές που ξεπερνούν το 50% στους προϋπολογισμούς.